να πάμε. Ο κύριος Αλέξανδρος είναι ο σύζυγος της ζωγράφου Άννα Βαν Μπρούσελ, που για πολλοστή φορά συμμετέχει στο φεστιβάλ Γέφυρες στην εικαστική έκθεση που έχουμε. Φέτος το θέμα ήταν τέχνη και τεχνολογία. Η σύζυγος πού βρίσκεται αυτή τη στιγμή? Βρίσκεται στην Πολωνία, είναι σε ένα νοσοκομείο λόγω προβλήματος με τα πόδια. Είναι μια άτυχη στιγμή, αλλά θα επανέλθει δρυμύτερα. Ετοιμάζει καινούργια έργα. Ωραία. Νομίζω όμως χάρηκε που είναι εδώ το έργο της, έτσι, και εμείς χαιρόμαστε που την φιλοξενούμε και φέτος. Χάρηκε πάρα πολύ που το έργο της είναι εδώ στις Γέφυρες, αλλά είναι και στεναχωρημένη που δεν είναι εδώ η ίδια να το χαρεί ιδιαιτέρως. Το έργο θα μεταφερθεί στην έκθεση στο Διεθνές Πολιτιστικό Κέντρο Αγίου Θεοδόρους, οπότε ελπίζω μέχρι τέλος Νοεμβρίου να τα καταφέρει να έρθει στην Ελλάδα και να μας επισκεφτεί. Είναι λίγο απίθανο να έρθει, αλλά εγώ σαν εκπρόσωπος της σύζυγός μου θα είμαι παρόν σαν να είναι αυτή εδώ πέρα. Εντάξει, ευχαριστούμε πολύ και ευελπιστούμε και σε περισσότερα έργα.